Εδώ μπορείτε να δείτε τον πίνακα που θα χρησιμοποιηθεί για το Final Four του Champions League Πόλο γυναικών στο Παπαστράτιο. Κάνουμε demo με τον πρώτο ημιτελικό ανάμεσα στον Ολυμπιακό και την Σαμπαντέλ. Όλα τα δεδομένα που βλέπετε πάνω στον πίνακα είναι παραμετροποιήσιμα και συνδεδεμένα με μεταβλητές σε ένα λογιστικό φύλλο από το οποίο θα κάνουμε τις αλλαγές. Εννοείται ότι μπορεί να κάνουμε πράγματα και με το Stream Deck. Θα δούμε αν υπάρχει χρόνος να βάλουμε και το Stream Deck στο κόλπο, έτσι ώστε να μπορούν τα πάντα να παραμετροποιηθούν και από το Stream Deck. Προς το παρόν να δούμε λίγο την λειτουργία του πίνακα. Βλέπετε τα ονόματα είναι η 13 συν τον προπονητή σε κάθε ομάδα. Η 13 και ο προπονητής είναι παραμετροποιήσιμα. Κάνουμε ένα copy-paste στο Excel μας και βγάζει τα ονόματα που θέλουμε, ή αν θέλουμε, αν γίνει κάποια αλλαγή στην τελευταία στιγμή, να μπορούμε πολύ απλά με εισαγωγή, π.χ. ας πούμε η κουρέτα θα αντικατασταθεί από τον player 1 με ένα save. Βλέπετε ότι νούμερο 3 του γηπεδούχου αντικαταστάθηκε με τον player 1. Πάμε στην έναρξη του παιχνιδιού. Εννοείται ότι στο κέντρο κάτω στο μαύρο πλαίσιο θα δείτε, εκεί πέρα θα υπάρχει ο χρόνος, τον οποίο θα τον πάρουμε από τη γραμματεία απευθείας. Λοιπόν, στην έναρξη του παιχνιδιού πάμε period 1. Όπως βλέπετε αλλάζει στο κέντρο η πρώτη περίοδος, ξεκινάει ο αγώνας, γκολ για τον νούμερο 5 του γηπεδούχου, την Τριχά, βάζει ένα γκολ και βλέπετε ότι εμφανίζεται το γκολ και στην Τριχά αλλά και στον γηπεδούχο. Ισοφαρίζουν με το νούμερο 7 οι φιλοξενούμενες. Βλέπετε πάλι και εδώ απευθείας έγινε η εισαγωγή των τερμάτων. Ο Ολυμπιακός παίρνει προβάδισμα με την Νίνου, η οποία βάζει το πρώτο της γκολ. Συγχρόνως το νούμερο 9 παίρνει αποβολή των φιλοξενούμενων, παίρνει την πρώτη της αποβολή και όπως θα προσέξετε ανάβει το λευκό λαμπάκι, που σημαίνει ότι έχει την πρώτη της αποβολή. Στην δεύτερη αποβολή ανάβει το κίτρινο λαμπάκι και στην τρίτη αποβολή που θα κάνει θα ανάψει το κόκκινο λαμπάκι, που σημαίνει και την οριστική αποβολή της από τον αγώνα.